Γεια σας, είμαι ο Μαστρόγατος. Σήμερα είπα να ασχοληθώ με ένα απλό μηχάνημα, μια αντλία για πηγάδι με φλωτέρ, η οποία μου την έδωσε ένας φίλος και μου είπε ότι δεν δουλεύει, μια δουλεύει, μια δεν δουλεύει. Τέλος πάντων έλεξα το καλώδιο, το οποίο παλαιότερα την είχα ξαναεπισκευάσει και μάλιστα με πολύ καλή στεγάνωση, με ειδική ταινία, και από πάνω μετά μπήκε η μονοτική. Το φλωτέρ είναι εντάξει και θα σας πω από πού το κατάλαβα. Μόλις βάζω την πρίζα στο ρεύμα και το ανασηκώνω, δεν ξέρω αν ακούτε το χαρακτηριστικό θόρυβο που κάνει. Το ξανασηκώνω, κάνει κάτι σαν να τρέμει, σαν να μην μπορεί να εκκινήσει. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να συμβαίνουν τα εξής πράγματα. Πρώτον, να έχει καιρό να δουλέψει και η φτερωτή από κάτω να έχει κολλήσει. Να έχει κολλήσει στη τσιμούχα ο άξονας και να ζορίζεται να γυρίσει. Μπορεί επίσης να είναι και κάπου βραχικυκλωμένα τα ποινία, οπότε την πετάμε. Όχι να μην υπάρχει διακοπή, να υπάρχει βραχικύκλωμα σε κάποιες σπήρες. Μπορεί όμως να είναι και ο πυκνοτής που έχουν μέσα, γιατί αυτοί είναι κινητήρες χωρίς καρβουνάκια. Οπότε ξεκινάμε από την αρχή. Να σας πω την αλήθεια, δεν ήταν να το γυρίσω βίντεο αυτό, γιατί το θεωρώ αρκετά απλό, αλλά τελικά σκέφτηκα ότι ίσως φανεί χρήσιμο σε κάποιους. Καταρχήν με 4 βίδες εδώ που είναι γύρω γύρω, 2, 3, 4, τις ξεβιδώνουμε και βγάζουμε το προστατευτικό που υπάρχει από κάτω. Από εδώ από τα πλάγια είναι που ρουφάει το νερό, έτσι, και από πάνω από τη σωλήνα αυτήν εδώ το πετάει προς τα έξω. Βγάζουμε αυτό. Από κάτω φαίνεται η φτερωτή, η οποία βιδώνει σε αυτήν εδώ τη βίδα. Πάνω υπάρχει αυτή η ασφάλεια, μια ροδέλα και ένα ελαττήριο. Τα αφαιρούμε και αυτά. Προσέχουμε να τα ξαναβάλουμε με τη σειρά και αποκαλύπτεται ο άξονας. Κατόπιν θα δοκιμάσουμε να το γυρίσουμε, να δούμε αν γυρίζει ελεύθερα. Αυτός καταρχήν δούλευε πολύ σφιχτά. Τον έπιασα με μια πένσα, έριξα και λίγο WD-40 και τον ξεφράκαρα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε τώρα, γυρίζει πολύ πιο εύκολα. Οι τριβές που έχει είναι από τη τζιμούχα, έτσι, γιατί πρέπει να δουλεύει και υδατοστεγός. Να μην περνάνε δηλαδή μέσα νερά και πειράξουν τα κυκλώματα. Το δοκίμασα πάλι. Πάλι κάνει αυτό το χαρακτηριστικό ήχο, ή παίρνει μπρος μια και σταματάει. Οπότε είπα κατόπιν να τη λύσω. Για να ανοιχτεί στη μέση αντλία έχει εδώ 4 βίδες γύρω γύρω, οι οποίες πάντα όλες οι αντλίες έχουν σχεδόν αυτού του τύπου, με αυτό το κεφάλι το παράξενο, το τρίγωνο, που δεν μπορείς να την πιάσεις εύκολα με κατσαβίδι. Απλά επειδή δεν είναι χωνευτές και προεξέχουν, μπορούμε να πιάσουμε το κεφάλι με μία πένσα έτσι από πάνω, λίγο να την κάνουμε αρχή, να την γυρίσουμε, και άμα μαλακώσει μετά βάζουμε πάνω ένα κατσαβιδάκι, έτσι όσο την πιάνει, και τις βγάζουμε. Είναι λίγο μανούρα και καλό είναι μετά να τις αντικαταστήσουμε με κανονικές για να σφίξουμε όπως θέλουμε. Εγώ έχω βρει αυτές εδώ τις βίδες μέσα από τα κουτάκια εδώ που έχουμε διάφορα, που είναι με σταυρό, και θα το κάνουμε έτσι. Αυτό έχει κάτι στεγανωτικό εδώ, βγαίνει λίγο δύσκολα, θέλει να το τραβήξουμε, έχει κάτι στα τσιμούχα γύρω γύρω, και καλό είναι μετά όταν το κλείσουμε πάλι να το κλείσουμε προσεκτικά, γιατί αν μπουν νερά εδώ μέσα στα καλώδια δεν κάνουμε δουλειά. Το επόμενο που είναι να κάνω είναι να βγάλω τον πυκνοτή και να το μετρήσω. Ο πυκνοτής είναι εδώ στο βάθος. Οι ταινίες εδώ που βλέπετε τον έβγαλα και από πριν, τώρα για τις ανάγκες του γυρίσματος τον ξαναπέρασα στη θέση του.
Το κόβουμε αυτό και μετά θα το μετρήσουμε και αν είναι χαλασμένος θα προσπαθήσουμε να βρούμε έναν ίδιο ή παρόμοιο. Το βγάζουμε πρώτα από εδώ, έχει ένα ελασματάκι. Και με ένα κόφτη έτσι κόβουμε τα καλώδια. Εγώ ήδη τα έχω κομμένα από εδώ πέρα, θα τον αφαιρέσω. Έχω βγάλει τον πυκνοτή, δεν ξέρω αν φαίνεται καθαρά, εδώ πέρα γράφει 8 μικροφαράντ. Ακουμπάω πρώτα τα δύο ποδαράκια μήπως έχει φορτίο και κάψουμε το καπασιτόμετρο και το βάζω στο όργανο στη κλίμακα των 20 μικροφαράντ. Αυτοί δεν έχουν πολικότητα επικοινωτές, όπως να τους βάλουμε το ίδιο. Πρέπει κανονικά να είναι στα 8 μικροφαράντ. Βλέπετε εδώ καμία σχέση, μια μου έδειχνε ένα 60, τώρα δείχνει 2. Το έχει πει το πείμα. Θα κοιτάξω να βρω κάποιον άλλο για να το δοκιμάσω. Έχω εδώ από τις σαβούρες μου διάφορους πυκνωτές, από μικροκύματα, από ανεμιστήρες, από αντλίες, από διάφορα. Ψάχτηκα λιγάκι, βρήκα αυτόν εδώ. Οχτώ μικροφαράντ ίσα που φαίνεται. Να το μετρήσω κιόλα και αν δείχνει αυτό που λέει να το βάλω επάνω. Πάλι βραχικυκλώνω τα ποδαράκια, αν και έχει να χρησιμοποιηθεί πολύ καιρό. Συνδέω το καπασιτόμετρο. «784, 785, εντάξει, εκεί στο 8 είμαστε πιστεύω πολύ καλά. Να το δοκιμάσω και μια επάνω, να δω άμα δουλεύει. Το σύνδεσα τον πυκνωτή πρόχειρα, το έβαλα στο ρεύμα και θα σηκώσω τώρα το φλωτέρ να δω τι γίνεται. Έτσι, εδώ είναι ο άξονας, σηκώνω το φλωτέρ. Το αφήνω. Έτσι το ξανασηκώνω. Εντάξει, μια χαρά δουλεύει. Βέβαια ο θόρυβος δεν τα ακούω και τα ρολεμάν πάρα πολύ καλά. Το πρόβλημα πάντως ήταν αυτό. Έσφιξε ο άξονας, ζορίστηκε 2-3 φορές που πήγε να ανοίξει και κάηκε και ο πυκνωτής. Θα δοκιμάσω να την κλείσω και θα την έχω για εφεδρική σε μια περίπτωση ανάγκης, άμα καεί η κανονική που έχω στο πηγάδι, να κάνω τη δουλειά μου εκείνες τις μέρες και όσο κρατήσει. Θα τα κολλήσω και με καλά, έβαλα λίγο σολτερίνι εδώ πέρα, έτσι. Θα τα κολλήσω και μετά θα τα μονώσω. Υπό φυσιολογικές συνθήκες δεν περνάει εκεί μέσα νερό, αλλά καλού κακού θα βάλω αυτή την ειδική ταινία, η οποία είναι ελαστική. Τη βάζουν στις γεωτρήσεις πολλές φορές, θα τα μονώσω εδώ πέρα και κατόπιν από πάνω με ένα θερμοσυστελόμενο να σφίγγει να τα κρατάει όλα στη θέση τους. Αυτήν εδώ την ταινία την τεντώνουμε να ανοίξει σαν λάστιχο και μετά την βάζουμε ώστε να περάσει πολύ σφιχτά. Και είναι εντάξει. Από πάνω τώρα θα βάλω και τα θερμοσυστελόμενα.
Ωραία, έφυξε και το θερμοσυστελόμενο ώστε να κρατάει και την ταινία, να μην κουνιέται από τη θέση της, και έχει στεγανοποιηθεί. Επειδή πολύ εμπιστοσύνη δεν έχω στη στεγανότητα, έβαλα γύρω εδώ που πατάει και λίγο σιλικόνη στο στεφάνι και θα δοκιμάσω τώρα να την κλείσω. Πρώτα από πάνω φυσικά. Φυσικά τώρα καταργούμε εκείνες με το τρίγωνο κεφάλι και βάζουμε κανονικές σταυρόβιδες στην ίδια διάσταση για να μπορούμε να το λύνουμε και πολύ ευκολότερα. Βάζω τώρα και την τελευταία. Με την ίδια σειρά όπως τα βγάλαμε, βάζουμε τώρα και από κάτω εδώ τις ροδέλες, το ελαττήριο και τη φτερωτή. Αυτή έτσι προς τα ανάποδα αριστερά βιδώνει. Τώρα δεν μπορώ να κρατάω και την κάμερα, θα τη σφίξω λιγάκι και θα το δείξω μετά. Ζητώ συγγνώμη, έκανα λάθος, κανονικά ξεβιδώνει. Κακώς το θυμόμουν από μια άλλη αντλία, έτσι αριστερά ξεβιδώνει και δεξιά βιδώνει. Μπερδεύτηκα γιατί κρατούσα κόντρα τη βίδα αριστερά, που λογικό είναι. Θα τη σφίξουμε λίγο καλύτερα με ένα πιο καλό κατσαβίδι, θα τη δοκιμάσω και συνεχίζουμε. Για να δούμε και τι γίνεται, τη βάλαμε στο ρεύμα, σηκώνουμε το φλοτέρ. Και ο θόρυβος έστρωσε στην όρθια θέση που δουλεύει κανονικά. Οπότε βάζουμε και το καπάκι. Αφήνω λίγο να στεγνώσουν για σιγουριά και οι σιλικόνες, γιατί παιδιά από το άνοιξε κλείσει πολλές φορές τυχαίνει να έχουμε διαρροές. Και κατόπιν θα τη δοκιμάσω σε νερό, θα την αφήσω και μέσα σε νερό ένα διάστημα να δω μήπως μπάζει από πουθενά και ξέρω ότι την έχω για εφεδρική. Πάμε τώρα, αφού την κλείσαμε και κάναμε και κάποιους ελέγχους στεγανότητας, να τη δοκιμάσουμε, να δούμε και κατά πόσον το μοτέρ στέλνει σωστά και έχει δύναμη να στείλει το νερό. Επειδή οι καιρικές συνθήκες έξω τώρα λίγο βρέχει, δεν μου επιτρέπουν να κάνω τη δοκιμή έξω, θα το κάνουμε ανακύκλωση σε ένα κουβά μέσα στο εργαστήριο. Έτσι έχω βγάλει έξοδο μία ίντσα από εδώ πέρα, η οποία έρχεται και θα ξαναεπιστρέφει πάλι μέσα στον κουβά. Θα την βάλω μπρος και ανεβοκατεβάζοντας το φλοτέρ θα ελέγχω τη λειτουργία του. Λοιπόν, για πάμε, μπήκε στο ρεύμα, πιάνω το φλοτέρ και το ανασηκώνω. Βλέπω σφαίρα δουλεύει η αντλία. Το κλείνω το φλοτέρ. Πάμε πάλι. Ωραία, μια χαρά τη βλέπω, θα το ανεβάζει σύμφωνα με το μανομετρικό που λέει, ούτε θορυβώδης ακούγεται η λειτουργία. Πιστεύω ότι θα τα πάει μια χαρά. Έτσι με σχετικά απλό τρόπο και χωρίς πολύ ειδικά εργαλεία δώσαμε μια δεύτερη ευκαιρία σε μια αντλία που μπαίνει σε πηγάδι, είτε είναι καθαρού νερού είτε ακαθάρτων. Και επαναλαμβάνω, η πιο συχνή βλάβη που παθαίνουν, αν έχουν καιρό να χρησιμοποιηθούν, εννοείται ότι δουλεύανε πριν, είναι ότι κολλάει ο άξονας πάνω στην τσιμούχα και από το ζόρι δεν γυρνάει, με αποτέλεσμα να γίνει και περαιτέρω ζημιά, είτε να καεί ο πυκνοτής είτε να καούν μέσα τα ποινία από υπερθέρμανση. Κάποια μοντέλα, και όχι αποκλειστικά τα ακριβά, έχουν και θερμικό μέσα στον κινητήρα ενσωματωμένο, το οποίο μόλις βρει κάποιο ζόρι να γυρίσει, κόβουν το ρεύμα, οπότε δεν γίνεται περαιτέρω ζημιά.
Πάντως σε περίπτωση που έχουμε καιρό να τη χρησιμοποιήσουμε, και επαναλαμβάνω ότι δούλευε πριν, καλό είναι, όπως κάνουμε τους κυκλοφορητές στην αρχή της σεζόν στα καλοριφέρ, να τη βγάλουμε από το πηγάδι αν την έχουμε κάπου αποθηκευμένη, και χειροκίνητα να δοκιμάσουμε τη φτερωτή αν γυρίζει. Αν δεν γυρίζει, με λίγο αντισκοριακό και με τρόπο, με ένα εργαλείο να τη γυρίσουμε, να γυρίσει ελεύθερα και μετά να τη βάλουμε μπρος. Γιατί αλλιώς υπάρχει φόβος να γίνει περαιτέρω ζημιά που να μην αξίζει τον κόπο να την ανοίξουμε. Αυτά είχα να σας πω. Ήταν ένα σχετικά απλό βίντεο και απλή επισκευή, από αυτά που δεν συνηθίζω να ανεβάζω, αλλά πιστεύω ότι ίσως φανεί χρήσιμο σε κάποιους, όπως είπα και στην αρχή. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Θα τα ξαναπούμε αργότερα σε κάποιο άλλο βίντεο. Γεια σας.